Είχαμε Έλληνα από την ΚΟ στο Πόρτο της Γαλήνιας στη Βραζιλία. Τι γίνεται, ρε Μιχάλη? Καλησπέρα, τι έγινε, παιδιά, πώς πάει? Πολύ καλά. Σας είδα από μακριά και λέω κάπου τους ξέρω, αυτούς τους έχω πετύχει σε βίντεο. Πες μας τι κάνεις εδώ πέρα και πώς σε πετύχαμε και ποιες οι πιθανότητες, ρε φίλε, να σε πετύχουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, εγώ είχα έρθει πριν αρκετό καιρό στη Βραζιλία, γνώρισα μία φίλη εδώ πέρα και σχεδιάζαμε για διακοπές. Μου είπε πόσο ωραίο είναι το Περναμπούκο και συγκεκριμένα η Ολίντα που πολιτεία εδώ. Και στην Ολίντα μένει η φίλη σου, αλλά εσύ ήρθες μαζί της και ήρθατε και εδώ πέρα επίσκεψη. Ναι, και κάνουμε γύρω-γύρω το Περναμπούκο, ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ η Βραζιλία, δύσκολη γλώσσα. Εσείς βλέπω στα βίντεο ότι μιλάτε άψογα. Όλα είναι θέμα εξάσκησης, ναι. εντάξει, δεν το συζητάω. Εντάξει, μιλάω ισπανικά, οπότε λίγο μπορώ να καταλάβω ότι είναι κάποιες φράσεις. Ψιλοβγαίνει άκρη, ναι. Βγαίνει. Τα ισπανικά και τα πορτογαλικά είναι σαν τα κυπριακά και τα καλαμαράδικα, κατά μία έννοια. Ταξιδεύω αρκετά χρόνια, 7-8 χρόνια ταξιδεύω. Μόνιμα? Όχι μόνιμα. Γυρνάς πίσω? Γυρνάω πίσω και ξαναταξιδεύω και γεμίζω μπαταρίες. Δεν μπορώ να κάνω αυτό το συνεχόμενο, μου είναι δύσκολο εμένα. Ακόμα. Ποια μέρη, ας πούμε, επισκέπτεσαι, ποια μέρη που σου έχουν αρέσει πάρα πολύ? Ξεκίνησα με την Ασία, όλη την Κεντρική Ασία σχεδόν έχω ταξιδεύσει. Συνέχισα με την Λατινική Αμερική. Αγαπημένο μέρος στην Ασία? Αγαπημένο μέρος, επειδή ήταν το πρώτο μου, νομίζω η Ινδονησία. Η δυτική Ινδονησία, όχι τόσο το νησί του Μπαλί. Από Ευρώπη? Από Ευρώπη, η Ισλανδία μου άρεσε, γιατί δεν θύμιζε Ευρώπη, ήταν κάτι διαφορετικό. Αλλά πλέον έχω αγαπήσει τη Λατινική Αμερική. Και εμείς. Δηλαδή, θα ήθελα να μείνω εδώ. Απίστευτο. Ναι, μου αρέσει. Και συγκεκριμένα πήγες Κολομβία, μας είπες? Πήγα Κολομβία, Περού, Πουέρτο Ρίκο που δεν θυμίζει Λατινική Αμερική. Ναι, είναι κάτι σαν αμερικάνικη Λατινική Αμερική. Ναι, είναι κάτι τέτοιο. Ναι. Πού άλλο έχω πάει Μεξικό. Αυτά. Γιατί σε κέρδισε η Λατινική Αμερική? Νομίζω η κουλτούρα είναι πιο κοντά στα δικά μου, στη δική μου οπτική. Μου άρεσε περισσότερο. Και η γλώσσα μου αρέσουν τα ισπανικά και τα πορτογαλικά, μου αρέσει σαν γλώσσα. Δεν φοβάσαι να ταξιδεύεις μόνος σου? Όχι, δεν φοβάμαι. Πλέον δηλαδή φοβάμαι να μην ταξιδεύω. Το φαγητό? Το φαγητό στη Βραζιλία είναι από τα αγαπημένα μου και το χειρότερο μου στην Κολομβία. Συγγνώμη που θα πω για τους Κολομβιάνους. Αλίμονο, να έχουμε προτιμήσεις είναι φυσικά και σημαντικό να μοιραζόμαστε τις εμπειρίες μας. Εμάς μας άρεσε πάρα πολύ το φαγητό στο Περού που ανέφερες προηγουμένως, έχει πολύ ποικιλία. Και εμείς όντως μας φαίνεται η Κολομβία ότι ακόμη έχει λίγη δουλίτσα όσον αφορά τις επιλογές και λοιπά. Είναι λίγο περιορισμένη. Εδώ ο μπουφές, ρε παιδί μου, αυτός ο μπουφές, μπαίνεις μέσα και έχει απ' όλα και βάζεις ό,τι θες στο πιάτο σου. Είναι τρέλα. Τα πάντα. Και επειδή τρώω στη φίλη μου που μου φτιάχνει σπιτικό φαγητό, είναι τρομερό και το σπιτικό φαγητό. Γιατί καλώς ή κακώς σε όποια χώρα και αν πας, εάν πας σε ένα πολύ καλό εστιατόριο, όσο χάλια και να είναι η κουζίνα του πολιτισμού, θα φας κάτι καλό. Για παράδειγμα, στην Κολομβία, αν πας σε ένα πολύ καλό εστιατόριο, θα φας κάτι πολύ καλό. Το θέμα είναι να πας και στην τελευταία γωνιά και να φας το ωραίο. Αυτό για μένα έχει σημασία. Τα είπες όλα. Για πόσο καιρό θα κάτσεις εδώ? Άλλες 2 μέρες. Συνολικά? Συνολικά 12 μέρες. Τέλεια. 12 μέρες ήταν λίγες, αλλά καλές. Σου έμειναν? Ναι, νομίζω θα μου μείνουν. Προτείνεις σε κάποιον να επισκεφτεί τη Βραζιλία, την Κολομβία, το Περού, τη Λατινική Αμερική γενικότερα? Σε όλους και όχι μόνο το Ρίο, που είναι λίγο επικίνδυνο, ξέρουμε πόσο επικίνδυνο είναι, που με κλέψανε κιόλας στο Ρίο. Ήταν η μόνη χώρα που με κλέψανε. Πόσοι κλέψανε? Ήμουνα βράδυ, δηλαδή έκανα ανόητη κίνηση. Ήμασταν βράδυ με 2 φίλες μου από την Παραγουάη. Πού ήσασταν, σε ποια περιοχή? Στην Ιπανέμα ήμουνα. Δηλαδή 12.30 ώρα λέμε να πάμε να φάμε ένα σάι. Λέω τι μπορεί να συμβεί για 5 λεπτά που θα πάμε στην Ιπανέμα. Και όμως έτυχε. Και είχε 2 πιτσιρικάδες. Με οπλά? Ο ένας κρατούσε οπλό, δεν το έβγαλε όμως, το είδα εγώ. Έβγαλε την αλυσίδα, έπεσε κάτω, την πιάνω, του τη δίνω, την πιάνει, την καταπίνει και φεύγει. Απίστευτο. Άρα σας έκλεψαν την αλυσίδα μόνο? Ναι, μια αλυσίδα που ήταν σχεδόν ψεύτικη. Δεν είχα χωράσει από εκεί ούτε ένα ευρώ δεν άξιζε. Καλά, δεν σας πήρανε το κινητό, σας πήρανε μόνο... Όχι. Και ευτυχώς που, δηλαδή λένε γιατί φορούσα αλυσίδα. Ευτυχώς που είχα αλυσίδα, γιατί αν δεν είχα αλυσίδα θα σου παίρνουν το κινητό. Θα μου παίρνουν το κινητό. Παιδιά, μόλις ανακαλύψαμε το κόλπο. Βρήκαμε το κόλπο. Πάτε Ιπανέμα, αγοράζετε μια αλυσίδα που φαίνεται χρυσή και κυκλοφορείτε με την αλυσίδα εδώ πέρα. Τα κινητά και λοιπά όλα κάπου κρυμμένα πολύ καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν το ξέραμε από το κόλπο. Λοιπόν, μόλις σας σώσαμε, παιδιά. Αλλά σου άρεσε το Ρίο? Μου άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή, πολλές φορές λέμε τα τουριστικά, όπως και η Ταϊλάνδη μου άρεσε πάρα πολύ. Τουριστικό
Κι όμως και τα τουριστικά έχουν τη μαγεία τους. Γι' αυτό είναι τουριστικά. Γιατί πολλοί αποφεύγουν, το παίζουν διαφορετικοί, να αποφύγουμε τα τουριστικά μέρη. Είναι ωραία και τα τουριστικά μέρη, για κάποιο λόγο συγκεκριμένο. Ναι, όπως αυτό το μέρος για παράδειγμα εδώ είναι τουριστικό μέρος. Εμείς επιλέξαμε να μην είμαστε εδώ μέσα, μένουμε μισή ώρα περπάτημα από εκεί σε ένα χωριό εδώ κοντά. Εμάς, ας πούμε, μας αρέσουν τα τουριστικά μέρη, αλλά δεν θέλουμε να είμαστε εκεί, οπότε πάμε κοντά και πηγαίνω-ερχόμαστε, ας πούμε. Είμαστε λίγο για την άκρη του χωριού. Τώρα θα γυρίσει στην Go. Ναι, θα γυρίσει στην Go. Έρχεται σεζόν. Όποιος θέλει να έρθει στο νησί, είναι από τα ωραιότερα νησιά. Θα χαρούμε πάρα πολύ. Δεν έχουμε επισκεφτεί την Go ακόμη, μας έχει ξεφύγει. Είναι απίστευτο νησί γιατί δεν έχει μόνο θάλασσα, έχει και βουνό, έχει πολύ ωραίο φαγητό, έχει πολύ καλή ταυτότητα. Τέλεια. Παιδιά, λοιπόν, το σημειώσαμε. Κος. Επόμενη στάση Κος. Και πώς σε βρίσκουμε στα social? Mike.Sarianis είναι το Instagram μου. Έχεις Facebook επίσης? Έχω και Facebook, έχω και Instagram. Μιχάλη, μια τελευταία ερώτηση εδώ, γιατί πολύ συχνά βλέπουν κάποιον να ταξιδεύει και λένε ρε μεγάλε, είσαι εκατομμυριούχος, ρε φίλε, σου πέσαν τα λεφτά από τον ουρανό. Πόσα εκατομμύρια έχεις? Πλάκα κάνω. Θέλουμε να μας πεις αν εν τέλει εσύ το κάνεις εργαζόμενος, μαζεύεις, βάζεις την άκρη, σχεδιάζεις. Πώς το κάνεις όλο αυτό? Είναι αυτό που είναι, ότι καλώς κακώς βλέπουν κάποιος να ταξιδεύει και λένε πόσα λεφτά έχει. Είναι τα πράγματα που κάνω τις υπόλοιπες μέρες. Εγώ μπορεί να τρώω κάθε μέρα το ίδιο φαγητό, να μην βγαίνω έξω για ποτό. Δεν μου αρέσει τόσο πολύ το αλκοόλ, δεν θα βγω έξω να φάω σε ακριβά εστιατόρια και τέτοια. Τις υπόλοιπες μέρες που δεν ταξιδεύω, εγώ είμαι σαν μυρμήγκι. Θα δουλέψω, θα κάνω και μου αρέσει αυτό. Θα πάω το γυμναστήριό μου, θα φάω υγιεινά. Δεν κάνω πράγματα και προσπαθώ να μην την πατάω, να μην πηγαίνω στα πολύ ακριβά εστιατόρια. Ένα ξενοδοχείο που θα μείνω που θα έχει 10-20 ευρώ λιγότερα από αυτό που θέλω, είναι σημαντικό. Δηλαδή γιατί στις 10 μέρες είναι σημαντικά τα 200 ευρώ μείον. Δεν είναι σημαντικό? Πολύ αυτό σωστό. νομίζω. Οικονομία λοιπόν, δεν χρειάζεται να είσαι εκατομμυριούχος. Όλα με μέτρο, ταξιδεύουμε εκεί που αγαπάμε, προσέχουμε λοιπόν και κάνουμε στοχευμένες δράσεις. Όταν βλέπουμε έναν άνθρωπο να ταξιδεύει, καλό είναι να ρωτήσουμε πώς το καταφέρνει. Σίγουρα, γιατί εγώ χθες ήμουνα με ένα παλικάρι το οποίο είναι από το Ρεσίφε και ο συγκεκριμένος δεν είχε δεύτερο ζευγάρι παπούτσια. Μιλούσαμε και μου λέει δεν έχω δεύτερο ζευγάρι. Είμαι με ένα ποδήλατο και κάνω delivery. Και εγώ νιώθω πλούσιος, δηλαδή μόνο που πηγαίνω στο σπίτι μου μπορώ να ανοίξω το καλοκαίρι το κλιματιστικό μου, να έχω το δεύτερο ζευγάρι παπούτσια και... Και εγώ δεν έχω δεύτερο ζευγάρι. Εντάξει, θεωρώ ότι είναι θέμα σύγκρισης, δεν είναι μόνο θέμα σύγκρισης να βλέπουμε τον εκατομμυριούχο με την Porsche και τέτοια, πρέπει να βλέπουμε και τα πράγματα που είναι πιο χαμηλά από εμάς. Να είμαστε ευχαριστημένοι και με αυτά που έχουμε. Πολύ σημαντικό. Νομίζω τα είπες όλα, το κλείνουμε εδώ παιδιά, να είμαστε ευχαριστημένοι με αυτά που έχουμε, αλλά να προσέχουμε κιόλας, να μην ξοδεύουμε εκεί που δεν θέλουμε από εδώ και από εκεί, για να μπορούμε να εστιάζουμε στο να έχουμε όντως αυτά που θέλουμε. Γεια σας από Πόρτο της Γαλλίας. Γεια σας.